Extra innovation. Collagen 2XS. Αμερικάνικης πατέντας και τεχνογνωσίας. Το μόνο κολαγόνο φυσικής εξαγωγής νερού. Αποτέλεσμα έρευνας και μελετών διάρκειας μεγαλύτερης των 25 ετών, στην προσπάθεια επιστημόνων να δημιουργήσουν την πιο λειτουργική σύνθεση κολαγόνου. Το κολαγόνο, το οποίο μπορεί να απορροφηθεί, προσφέρει στην επιδερμίδα μας λίανση, ελαστικότητα και ενυδάτωση, υγιή λαμπερά μαλλιά και δυνατά νύχια. Κλινική μελέτη υπό την παρακολούθηση του Επιστημονικού Κέντρου Mortec του Καναδά έδειξε μείωση του πόνου στις αρθρώσεις έως 88% σε ένα μόνο μήνα. Μία κουταλιά της σούπας Collagen 2XS περιέχει ουσία από την ελιά Olea 25, η οποία ισοδυναμεί με 200 ml ελαιόλαδο. Το Olea 25 είναι το πιο ισχυρό αντιοξυδωτικό στον κόσμο και προστατεύει τα τελομερή, τα οποία σύμφωνα με την έρευνα που κέρδισε Νόμπελ Ιατρικής καθυστερούν την πρόωρη γύρανση. Επιλέξτε την ποιότητα. Extra innovation.